Γεια σε όλους! Η ώρα είναι 7:36 το πρωί και κατευθυνόμαστε προς τον Πειραιά. Όσο βλέπετε να βολτάρω στο λιμάνι και να ψάχνω το καράβι μου, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα road trip μέσα από τα μάτια μου. Αγαπητοί μου φίλοι, καλημέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα road trip μέσα από τα μάτια μου. Μόλις μία μισή ώρα από το λιμάνι του Πειραιά με το αργό καράβι ταξιδεύουμε σε ένα τόσο μικρό νησάκι με καταπράσινες διαδρομές και καταγάλινες παραλίες. Ταξιδεύουμε στο Αγκίστρι. Ένα νέο road trip μέσα από τα μάτια μου ξεκινά. Το Αγκίστρι, αν και μικρό, διαθέτει δύο λιμάνια. Το φυσικό, το οποίο βρίσκεται στο χωριό Σκάλα, αλλά και το τεχνητό, στο Μεγαλοχώρι. Στη Σκάλα δένουν κυρίως τα αργά καράβια, ενώ στο Μεγαλοχώρι προσεγγίζουν μόνο τα δελφίνια. Αυτό το μέρος το έμαθα το 2019, όταν πρωτοήρθα με φίλους. Εκείνη η χρονιά ήταν η τελευταία στην οποία το δάσος ήταν γεμάτο από σκηνές και χαμογελαστά νεανικά πρόσωπα, επιδιώκοντας την επιστροφή στη φύση και την ξεκούραση. Τις επόμενες χρονιές μειώθηκαν ραγδαία οι κατασκηνωτές, εξαιτίας των αυστηρών ελέγχων στην περιοχή. Αργότερα θα μιλήσω περί ελεύθερου κάμπινγκ. Μετά από περίπου 10 λεπτά περπατήματος, ξεπροβάλλει στα μάτια μας η Χαλικιάδα. Μια παραλία κρυμμένη, με βαθιά νερά και βότσαλ. Έχει δύσκολη κατάβαση και απαιτεί προσοχή, λόγος για τον οποίο οι οικογένειες και τα παιδιά απουσιάζουν. Έτσι λοιπόν η Χαλικιάδα ξεχωρίζει για τη φοβερή ησυχία της. Καθώς φτάσαμε στην παραλία, στήσαμε τη σκηνή μας και βουτήξαμε γρήγορα στα δροσερά και καταγάλανα νερά της.
Ένας από τους λόγους που αγαπάω αυτό το μέρος είναι πως πραγματικά ξεφεύγω από την καθημερινότητα και χαλαρώνω. Η χρήση του κινητού μειώνεται σημαντικά και ένα βιβλίο κάθε φορά με συντροφεύει. Σε αυτό το σημείο θα αναφέρω πως το ελεύθερο κάμπινγκ απαγορεύεται στην Ελλάδα και υπόκειται σε πρόστιμο 300 ευρώ ανακατασκηνωτή και όχι ανασκηνή. Εννοείται πως κάθε φορά και εγώ ρισκάρω συνειδητά για την παράβαση αυτή, ελπίζοντας ότι δεν θα γίνει κάτι. Μέχρι στιγμής την έχω βγάλει καθαρή. Και κάπως έτσι είναι η σκηνή μου, πλήρως εξοπλισμένη και λειτουργική. Ένα από τα πιο ωραία συναισθήματα του κάμπινγκ είναι το πρωινό ξύπνημα και η απευθείας βουτιά στη θάλασσα. Η Χαλικιάδα κοιτάζει την Ανατολή, με αποτέλεσμα να θερμαίνονται τα βότσαλα πολύ γρήγορα και να σε ξυπνούν. Παρ' όλα αυτά, λίγο αφού ξεπροβάλλει ο ήλιος από την Αίγινα, μια δροσερή βουτιά είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο. Αφού ξυπνήσαμε για τα καλά και φάγαμε πρωινό, η σημερινή ημέρα ήταν αφιερωμένη στην Απόνησο, σε μια φυσική θαλάσσινη πισίνα. Προτού όμως φτάσουμε στην Απόνησο, πρέπει να γνωρίζετε ότι το Αγκίστρι έχει 3 μικρά χωριά, τη Σκάλα, το Μεγαλοχώρι και τα Λιμενάρια. Τα πρώτα δύο βρίσκονται στο βόρειο τμήμα του νησιού και έχουν δικές τους μικρές αμμουδερές παραλίες ιδανικές για οικογένειες. Τα Λιμενάρια που βρίσκονται στο νότιο τμήμα έχουν στα 2 χιλιόμετρα την Απόνησο, την παραλία που θα επισκεφτούμε σε λίγο. Φεύγοντας από τη Σκάλα προς το Μεγαλοχώρι, επιλέξαμε να ακολουθήσουμε τον παραλιακό δρόμο, καθώς ένας ωραίος ασφαλτοστρωμένος δρόμος υπάρχει και από την πάνω πλευρά. Αν και μικρό σαν νησί, το Αγκίστρι διαθέτει τα πάντα. Η πυκνή του βλάστηση που σε ορισμένα σημεία φτάνει μέχρι και την παραλία μαγεύει τον επισκέπτη. Οι φιλόξενοι 1100 κάτοικοι περίπου με απογραφή του 21, το καλό φαγητό και οι καθαρές παραλίες συμπληρώνουν τον απόλυτο προορισμό για διακοπές κοντά στην Αθήνα. Οδηγώντας νότια, η πρώτη σκέψη που μας έρχεται στο μυαλό είναι ότι δεν βρισκόμαστε στον Αργοσαρονικό, αλλά ίσως στο Πήλιο, στα νησιά Σκόπελο, Σκιάθο. Η φοβερή διαδρομή με τα Πεύκα σε ταξιδεύει σε άλλα μαγευτικά μέρη. Κι όμως, φίλοι μου, βρισκόμαστε στο Αγκίστρι. Διασχίζοντας και τα λιμενάρια, μετά από 2 περίπου λεπτά και λίγο πριν την Απόνησο, συναντήσαμε την περίφημη λίμνη του Αγκιστρίου, γνωστή και ως λεκάνη για τους ντόπιους. Αποτελείται από θαλασσινό νερό και καμαρώνει για το δικό της υγροβιότοπο από χλωρίδα και πανίδα.
Μετά από συνολική διαδρομή 20 περίπου λεπτών, φτάσαμε επιτέλους στην Απόνησο. Αν μπορούσαμε να περιγράψουμε εν συντομία τι είναι η Απόνησος, θα λέγαμε πολύ εύκολα πως πρόκειται για ένα μικρό παράδεισο με κρυστάλλινα νερά και εξωτική ομορφιά. Η Απόνησος είναι ένα μικρό ιδιωτικό νησί, το οποίο ενώνεται με το μεγαλύτερο Αγίστρι με μία μικρή γέφυρα. Η παραλία δεν έχει μήκος πάνω από 150 μέτρα και πλάτος πάνω από 5 μέτρα, με την ακτή να καλύπτεται από επίπεδα και λία βράχια. Για να έχουμε πρόσβαση στο νησί, θα πρέπει να πληρώσουμε ένα μικρό εισιτήριο. Παρ' όλα αυτά, όποιος θέλει μπορεί να απλώσει την πετσέτα του ελεύθερα στην απέναντι μεριά. Φυσικά, όσο πιο πρωινή είναι η επίσκεψη στο χώρο, τόσο πιο καλή και η θέση χαλάρωσης. Ο χαρακτηρισμός γαλαζοπράσινα για τα νερά αυτής της παραλίας δεν είναι υπερβολή. Σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι στα πρώτα μέτρα είναι ρηχά, στοιχείο που κάνει την Απόνησο φιλική για τα μικρά παιδιά. Για να κολυμπήσουμε, περάσαμε από μια ειδική ράμπα, αισθάνοντας ότι μπαίνουμε πραγματικά σε πισίνα και όχι σε θάλασσα. Ο υπέροχος βυθός κάνει τις καταδύσεις στην Απόνησο πραγματική απόλαυση. Επομένως, αν έχετε εξοπλισμό, φροντίστε να τον φέρετε μαζί σας, ενώ μπορείτε να νοικιάσετε θαλάσσια ποδήλατα και κανό. Στη συνέχεια της ημέρας, κάναμε μία μικρή βόλτα ώστε να ανακαλύψουμε και άλλα αποκρύφα σημεία της Απονήσου. Υπάρχει οργανωμένο beach bar αλλά και μία ταβέρνα με εξαιρετικές θαλασσινές γεύσεις σε αρκετά προσιτές τιμές. Όσο πιο μακριά από το beach bar, τόσο και πιο πολύ ησυχία. Νομίζω πως η Απόνησος είναι από μόνη της μία παραλία που σου προσφέρει απλόχερα τα πάντα. Φεύγοντας, συναντήσαμε μία αλογοβόλτα, πράγμα που κάνει το μέρος αυτό ακόμη πιο παραμυθένιο. Επιστρέφοντας πίσω, θα πω ότι η Απόνησος είναι μια εκπληκτική παραλία και σας την προτείνω ανεπιφύλακτα. Καθώς ο ήλιος δει, λίγη μουσική και λίγο κρασί θα με συντροφεύσουν μέχρι να έρθει η νύχτα. Τα βράδια στη Χαλκιάδα είναι ήσυχα. Το μόνο που ακούγεται είναι η θάλασσα, αλλά και τα χελιδόνια που φωλιάζουν σε τρύπες που έχουν δημιουργήσει πίσω μου στο βουνό. Λόγω της έλλειψης φωτός, εκεί που βρίσκομαι, όταν σκοτεινιάσει για τα καλά, η εικόνα που αντικρίζω είναι κάπως έτσι. Δύσκολο να το πιστέψετε φίλοι μου, και όμως είναι αληθινό.
Μία ακόμη ημέρα έφτασε στο τέλος της. Ξημερώνοντας την άλλη μέρα, βούτυξα εννοείται στα δροσερά νερά και πήρε το πρωινό μου. Μία νέα μέρα ξεκινά δείχνοντας λιγάκι τον τρόπο με τον οποίο ανεβοκατεβαίνω στην παραλία. Το έχω κάνει αρκετές φορές και έχω συνηθίσει ανεβάζοντας την ταχύτητά μου. Όποιος πρόκειται να έρθει για πρώτη φορά θέλει πάρα πολύ προσοχή. Δύσκολο δεν είναι, απλά απαιτεί προσοχή. Σκεφτείτε μόνο πως ανεβοκατεβαίνω με όλα τα κατασκηνωτικά. Άρα και εσείς μπορείτε. Και φυσικά όταν ανέβω πάνω η θέα είναι απίστευτη. Από τη μία η Χαλικιάδα και από την άλλη η Αίγινα και ο Αργοσαρονικός. Μπαίνω λοιπόν στο δασικό μονοπάτι και σε 10 λεπτά θα έχω αντικρίσει πολιτισμό. Ακολουθώντας τον ίδιο χθεσινό δρόμο, διασχίζοντας τη σκάλα και το μεγαλοχώρι και κατευθυνόμενος προς την Απόνησο, συναντώ μία απότομη δεξιά στροφή που με οδηγεί στη Δραγονέρα. Η Δραγονέρα με απλά λόγια είναι η διπλή παραλία στο Αγκίστρι όπου τα πεύκα κατεβαίνουν μέχρι τα κρυστάλλινα νερά. Κι όμως φίλοι μου, είναι μια παραλία που δεν πρέπει με τίποτα να χάσετε, καθώς πολλοί τακτικοί επισκέπτες τη θεωρούν ως την ομορφότερη του νησιού. Στην πραγματικότητα, η Δραγονέρα είναι μια διπλή ακτή με δύο πολύ κοντινές μα διαφορετικού προφίλ παραλίες, τη Μεγάλη και τη Μικρή Δραγονέρα, οι οποίες απέχουν μόλις 1 χιλιόμετρο μεταξύ τους. Κατά τα λοιπά ωστόσο, μοιάζουν ως προς την αίσθηση που αποπνέουν. Και οι δύο δηλαδή διαθέτουν λευκό βοτσαλάκι και βλέπουν σε κρυστάλλινα νερά μέτριου βάθους με ιδηλιακούς γαλαζοπράσινους χρωματισμούς. Κύριο δε στοιχείο της ταυτότητάς τους είναι η ζωηρή αίσθηση περασίνου που τις περιβάλλει. Ο κόσμος που έρχεται εδώ ποικίλει. Θα δείτε νεαρές παρέες, οικογένειες καθώς και ζευγάρια. Άλλωστε, κάθε ένας βρίσκει αυτό που επιθυμεί στη Δραγονέρα, αφού η μικρή παραλία είναι ανοργάνωτη, ενώ η μεγάλη οργανωμένη. Αυτή είναι και η κύρια διαφορά τους, που διαμορφώνει ξεχωριστό προφίλ για την κάθε μία. Έτσι, όσοι αγαπούν να στείλουν τη δική τους ομπρέλα και ψάθα και να αποφεύγουν τις ξαπλώστες και τα συναφή, κατευθύνονται στη Μικρή Δραγονέρα. Όσοι δεν θέλουν να κουβαλάνε, πάνε στη Μεγάλη Δραγονέρα, η οποία προσφέρει ομπρέλες, ξαπλώστες, αλλά και μια καντίνα για στοιχειώδεις προμήθειες, καφέ, νερό, τόστ, φαγωτά κλπ. Μία επίσης σημαντική πληροφορία είναι η πολύ αχυνή που διαθέτει η παραλία. Από τη μία απαιτεί προσοχή, καθώς ο τραυματισμός είναι εύκολος, αλλά από την άλλη μας αποδεικνύει πως πιο καθαρή παραλία δίπλα στην Αθήνα δεν πρόκειται να βρούμε ποτέ. Όπως πάντα, οι αμέτρητες βουτιές που κάνω και το υποβρύχιο κολύμπι δεν σταματήσανε καθόλου. Τα νερά αυτά ήταν απίστευτα.
Φεύγοντας από τη Δραγονέρα, έκανα μία μικρή βόλτα στο Μεγαλοχώρι και συνέχισα για τη Σκάλα. Για άλλη μια φορά πήρα το παραλιακό κομμάτι που είναι και το πιο όμορφο. Επέστρεψα ανεφοδιασμένος στη Χαλικιάδα για τη συνέχεια της μέρας. Και στο σημείο αυτό βλέπετε και από πάνω πώς είναι η κατάβαση για την παραλία. Όπως ανέφερα και στην αρχή του επεισοδίου, η Χαλικιάδα κοιτάζει την Ανατολή. Επομένως, μετά τις 5 το απόγευμα, τα βράχια της παραλίας την επισκιάζουν, δημιουργώντας μια φυσική ομπρέλα για τον ήλιο. Στην αρχή του μονοπατιού προς τη Χαλικιάδα υπάρχει παραλία σκληρή. Ένα μικρό κολπάκι με καθαρά νερά, άμμο αλλά και βότσαλο, πολύ κοντά στον πολιτισμό των αγαθών και των υπηρεσιών. Γεγονός που δίνει μια παραπάνω ευκολία στους λουόμενους. Μία ακόμη πολύ μικρή αμμουδερή παραλία βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο λιμάνι στη Σκάλα. Περπατώντας παραλιακά, συναντάμε τη μεγάλη και ρηχή παραλία της Σκάλας με άμμο και ξαπλώστρες. Ακριβώς μπροστά από όλα τα ξενοδοχεία και τις ταβέρνες. Είναι οι ιδανικές συνθήκες για οικογενειακές διακοπές. Το χωριό Σκάλα είναι το πιο γνωστό χωριό στο Αγκίστρι. Προσφέρει απλόχερα τα πάντα. Φήμες λένε μάλιστα ότι εδώ θα απολαύσεις το καλύτερο φαγητό στο νησί. Νομίζω πως θα συμφωνήσω. Με το που μπούμε στο κέντρο της Σκάλας, αντικρίσαμε την εκκλησία των Αγίων Αναργύρων, αλλά και τη στάση του λεωφορείου, από που μπορείτε να πάτε σε όλο το νησί. Η παραλία Sunrise είναι η δεύτερη παραλία της Σκάλας που βρίσκεται στην έξοδό της στον παραλιακό δρόμο προς το Μεγαλοχώρι. Βρίσκεται πάνω σε ένα ιδηλιακό πολυτέλες καλοκαιρινό περιβάλλον, είναι οργανωμένη πολύ όμορφα με ξαπλώστρες, στρώματα, ομπρέλες και τραπεζάκια στην αμμουδιά πάνω στη θάλασσα. Και εδώ μπορείτε να απολαύσετε καφέ, ούζο, κοκτέιλ και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Για μία ακόμη φορά απολαύσαμε τον παραλιακό δρόμο προς το Μεγαλοχώρι, καθώς έπεφτε ο ήλιος με τα χρώματα να μαγεύουν. Και αφού υπήρχε αρκετός χρόνος, κάναμε και μία βόλτα στο λιμάνι του Μεγαλοχωρίου, βγάλαμε φωτογραφίες και στη συνέχεια μπήκαμε στο χωριό.
Η εκκλησία της Ζωοδόχου Πηγής Βασιλική Μετρούλο είναι η μητρόπολη του νησιού, χτισμένη το 1885 από πορόλιθο και βρίσκεται στο κέντρο του μεγαλοχωρίου. Αξίζει να την επισκεφτείτε για τις αξιόλογες αναγεννησιακές τοιχογραφίες. Κάτω στο λιμάνι υπάρχει ένα φοβερό μαγαζί με το όνομα Κάστρο, όπου όχι μόνο μπορείτε να απολαύσετε το ηλιοβασίλεμα, αλλά και να περάσετε μια όμορφη βραδιά πίνοντας το ποτό σας. Ηλιοβασίλεμα με πορτοκάλι και κόκκινες αποχρώσεις που μοιάζει σαν να έχει ζωντανέψει από κάποιον πίνακα ζωγραφικής. Ναι φίλοι μου, είναι αληθινό και υπέροχο. Απολαύστε το! Και κάπως έτσι λοιπόν ξυπνήσαμε για μια τελευταία φορά εδώ στη Χαλκιάδα με τα νερά να συγκλονίζουν. Μαζέψαμε σιγά σιγά τα πράγματά μας και πήγαμε στο λιμάνι για ένα τελευταίο photo shooting. Και καθώς αναμέναμε το βαπόρι μας, όλες οι εικόνες που ζήσαμε αυτό το τριήμερο περνούσαν από μπροστά μας. Εκπληκτικές παραλίες, διαδρομές μέσα στο Πεύκο, φιλόξενοι κάτοικοι και υπέροχο φαγητό. Μα το πιο σημαντικό, μόλις μια μισή ώρα από την Αθήνα. Ναι φίλοι μου, αυτό ήταν το Αγκίστρι. Αγαπητοί μου φίλοι, εύχομαι να σας άρεσε. Να ταξιδέψατε μισή ώρα μαζί μου και να είδατε αυτόν τον παράδεισο μέσα από τα μάτια μου. Έτσι ακριβώς όπως το είδα κι εγώ. Να είστε όλοι καλά και σύντομα σε ένα καινούριο road trip μέσα από τα μάτια μου.